μιλήσουμε για το PGCE σε αυτό το βίντεο. Για όσους ενδιαφέρονται λοιπόν να μάθουν περισσότερες πληροφορίες, θα είμαστε μαζί με τον Μάνο, ο οποίος πραγματοποιεί το PGCE στο Πανεπιστήμιο του Portsmouth φέτος, PGCE στη φυσική. Έχουμε πει για τα έξοδά σου, ας πούμε, πάνω κάτω πόσο βγαίνουν, αλλά θα τα αναφέρω για όσους βλέπουν για πρώτη φορά ενδεχομένως τη συγκεκριμένη κλίση. Πληρώνεις 800 λίρες το μήνα στην εστία, συμπεριλαμβάνει πρωινό και βραδινό. Και έτσι αυτό καταλήγει να είναι μια σχετικά καλή τιμή, παρόλο που προφανώς 800 το μήνα δεν ακούγεται και τόσο χαμηλή, αλλά για τα δεδομένα της Αγγλίας πραγματικά όσοι ξέρουν τα δεδομένα της Αγγλίας θα αντιληφθούν ότι είναι πολύ καλή τιμή με πρωινό και βραδινό. Περιλαμβάνεται πλήρως το φαγητό επί της ουσίας. Σε δωμάτια, και είναι το δωμάτιο ensuite catered, δηλαδή και το μπάνιο κτλ. Υπάρχουν εστίες που οι τιμές μπορεί να είναι 600 λίρες το μήνα. Δεν ξέρω αν μπορεί να βρει κάποιος και 500. Έτσι. Όσα περισσότερα τέτοια στοιχεία εσύ συμπεριλαμβάνεις, ανεβαίνει. Τα 800 είναι υψηλά σε σχέση με άλλες τιμές που υπάρχουν. Μπορεί να βρει κάποιος κάτι πολύ πιο οικονομικό. Αλλά αν λάβεις υπόψη το φαγητό, που κάτω από 400 λίρες το μήνα και να μαγειρεύεις ή οτιδήποτε, δεν πας στην Αγγλία νομίζω, βγαίνει χαμηλό το τελικό ενίκιο, το καθαρό. Ναι. Και γλιτώνεις και τόσο χρόνο πραγματικά. Εγώ θυμάμαι, έμενα σε σπίτι με συγκάτοικο, έναν Έλληνα συγκάτοικο εκεί, που πληρώναμε από 450 λίρες ο καθένας. Μιλάμε για το έτος 2015-16. Προφανώς τώρα έχουν ανέβει τα ενοίκια. Και στη συνέχεια έπρεπε να πληρώνω άλλα 100 περίπου για λογαριασμούς και στη συνέχεια έπρεπε να πληρώνω αρκετά για το σούπερ μάρκετ. Αλλά το χειρότερο απ' όλα ήταν ότι έπρεπε να μαγειρέψω, να ετοιμάσω τα γευματά μου κλπ. Ενώ είχα όλο τον φόρτο εργασίας από το σχολείο που συχνά, ας πούμε, εγώ προς το τέλος του προγράμματος, για να καταφέρω να ολοκληρώσω αυτά που έπρεπε να κάνω, γιατί είχα μια επιβλέποντα καθηγήτρια, η μέντορας που αποκαλείται εκεί, που μου είχε πει ότι πρέπει να κάνω συγκεκριμένα πράγματα, αλλιώς μπορεί να πρέπει να με κρατήσει 1-2 εβδομάδες παραπάνω. Και εγώ σκεφτόμουν δεν υπάρχει περίπτωση να μείνω 1-2 εβδομάδες παραπάνω και να μην πάω Ελλάδα για διακοπές με την ολοκλήρωση του προγράμματος. Οπότε αποφάσισα να είμαι σχολείο από τις 9 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ. Με έδιωχνε ο caretaker, ο άνθρωπος που κλείδωνε το σχολείο, ερχόταν, με πετύχαινε εκεί να δουλεύω ακόμα στην υπολογιστή και μου έλεγε φεύγουμε γιατί κλειδώνουμε. Και εγώ πήγαινα σπίτι και συνέχιζα. Οπότε μετά να κάτσεις να μαγειρέψεις, να σιδερώσεις το πουκάμισό σου και τα ρούχα σου, που υπάρχει και dress code. Το ξέρεις, φαντάζομαι καλά πλέον, ότι προκύπτουν πολλά προβλήματα με τον dress code. Εσείς είστε με κοστούμι, γραβάτα, πώς είναι το σχολείο σου αυτή τη στιγμή? Λοιπόν, στο πρώτο μου σχολείο ήμασταν κοστούμι, η γραβάτα ήταν υποχρεωτική, προαιρετικό το σακάκι, το blazer, αλλά smart professional, έτσι, με γραβάτα. Και στο δεύτερο σχολείο που είμαι, ευτυχώς μάλλον, δεν είναι υποχρεωτική ούτε η γραβάτα, αλλά είναι αυτό το semi-professional smart, θες πουκάμισο και το υπόλοιπο τέλος πάντων, έτσι. Παντελόνια συγκεκριμένα, ξέρεις, όχι jeans, ας πούμε. Ναι. Κατά μία έννοια είναι, ας πούμε, αν θέλεις, στην Ελλάδα θα ντυνόμασταν έτσι για να πάμε σε κάποιο επίσημο γεγονός, ίσως σε μια βάφτιση, σε ένα γάμο, ας πούμε, ενδεχομένως, ίσως λίγο κάτω από τι θα φορούσαμε για να πάμε σε ένα γάμο, ή σε ένα γάμο το καλοκαίρι, ίσως κάτι τέτοιο, ας πούμε. Τα βασικά θα ήταν πουκάμισο, έτσι ένα όμορφο παντελόνι, ας πούμε, σχετικά κλασάτο, πώς να το πω. Δηλαδή, σίγουρα δεν θα βάλεις τζιν. Απαγορεύεται το τζιν και αν πας με τζιν, δεν θα σε αφήσουν να μπεις καν στο σχολείο. Έτσι, δεν είναι? Καλά. Δεν ξέρω αν μία φορά προκύψει κατά λάθος πώς θα αντιδράσουν. Ανάλογα το σχολείο, κάποια ίσως να είναι πιο ανεκτικά, αλλά κατά κανόνα ναι. Γιατί και αντίστοιχα και στους μαθητές, όπως ξέρεις, υπάρχει υποχρεωτική στολή. Οπότε πρέπει και οι καθηγητές να δίνουν ένα παράδειγμα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Ωραία. Άρα λοιπόν, περάσαμε και κάποιες εξτρά λεπτομέρειες στους ανθρώπους που παρακολουθούν αυτή τη στιγμή για να καταλάβουν, γιατί στην Ελλάδα προφανώς στο σχολείο δεν υπάρχει συνήθως η απέτηση να πας με πουκάμισο και γραβάτα. Εγώ είχα αρκετά αυτή την απέτηση. Νομίζω
σε 2 από τα 3 σχολεία που έκανα την πρακτική μου στην Αγγλία έπρεπε να είμαι με πουκάμισο, γραβάτα και φυσικά τα υπόλοιπα ρούχα τα οποία έπρεπε να είναι αρκετά στιλάτα. Έπρεπε να αγοράσω παπούτσια για τη δουλειά κλπ. Τα οποία ήταν παπούτσια που δεν θα φορούσα φυσικά σε άλλη περίπτωση. Και κάθε εβδομάδα έπρεπε να σιδερώσω όλα τα πουκάμισα, να σιδερώσω όλα τα ρούχα, να ετοιμάσω τα γεύματά μου κλπ. Και αυτό που προσπαθούσα να πω είναι ότι η εστία και η δυνατότητα του να πας εκεί να φας, να είναι έτοιμο το γεύμα σου και να μην χρειαστεί να πλένεις, να αγοράζεις ρούχα και φαγητά, κλπ. Σίγουρα θα ήταν μια τεράστια διευκόλυνση για μένα και θα ήμουν διατεθειμένος να πληρώσω τα χρήματα στα οποία αναφέρθηκες, γιατί στην πραγματικότητα τα πλήρωνα σίγουρα και εγώ αυτά τα χρήματα. Απλώς θα τα πλήρωνα εγώ για να ψωνίσω τα φαγητά στο σούπερ μάρκετ και να τα μαγειρέψω. Μάνο, πες μου για το φόρτο εργασίας λίγο, τα βγάζεις πέρα, γιατί εμείς όταν πραγματοποιούσαμε το PGC, υπήρχε κόσμος που το παρατούσε, δηλαδή κάποιοι παθαίνανε, ας πούμε, αντιμετώπιζαν σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα και εγκατέλειπαν το πρόγραμμα σταδιακά. Δηλαδή, εμείς ήμασταν 15 άτομα και στο τέλος νομίζω μείναμε 8 ή 7, δεν θυμάμαι ακριβώς, ή περίπου οι μισοί δεν άντεξαν να το φέρουν σε πέρας. Εσείς πώς είστε φέτος αυτή τη στιγμή? Είμαι σε ένα τμήμα που από ό,τι λένε είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις. Είχαμε μόνο ένα drop out και άλλο ένα άτομο που έχει κάνει το phase 2 για το χρόνο, θα το συνεχίσει δηλαδή. Για το χρόνο. Για αναβολή. Οι υπόλοιποι συνεχίζουμε, αλλά αυτό είναι η εξαίρεση. Συνήθως έχουμε αρκετά drop outs και τα υπόλοιπα τμήματα, το PGC Maths, Foreign Languages και τα υπόλοιπα, ακούμε ότι έχουν περισσότερα από εμάς. Κατάλαβα. Πολλοί κόσμοι δεν αντέχει ψυχολογικά, δεν αντέχει το φόρτο εργασίας και διάφορες άλλες προκλήσεις που προκύπτουν. Ναι. Πώς σου φαίνεται η συμπεριφορά των μαθητών? Γιατί είναι ένα γεγονός που πρέπει να ξέρουν οι άνθρωποι, ότι στην Αγγλία ένας από τους βασικούς λόγους που ζορίζονται οι καθηγητές είναι η συμπεριφορά των μαθητών. Πώς είναι για σένα αυτό το φαινόμενο? Δεν θεωρώ ότι ήμουν σε σχολείο και στην πρώτη φάση που οι μαθητές ήταν κακοί ή είχαν ιδιαίτερα κακές συμπεριφορές. Ωστόσο, ειδικά στις μικρότερες τάξεις υπάρχει μια μεγαλύτερη δυσκολία και επίσης όταν τα παιδιά μπαίνουν στην εφηβεία, είναι η διαχείριση της συμπεριφοράς, το behavior management, από τις μεγαλύτερες προκλήσεις. Κάποιος που έχει δουλέψει, έχει κάνει ιδιαίτερα ή έχει δουλέψει με μόνο μεγαλύτερες ηλικίες, προετοιμασίες για εξετάσεις, δεν έχει συναντήσει συνήθως αυτό το πρόβλημα. Και το θέμα είναι ότι αξιολογείσαι και πάνω σε αυτό. Δηλαδή, αν είσαι σε μια τάξη και δεν μπορείς να την ελέγξεις ή εσύ μιλάς ενώ οι μαθητές σου μιλάνε και δεν σε ακούνε αρκετοί, εσύ μπορεί να νομίσεις ότι αυτό είναι OK, γιατί παιδιά είναι. Θα σου επισημανθεί όμως ότι αυτό είναι κάτι που πρέπει να το λύσεις, πρέπει να ζητάς σιωπή, πρέπει να τους βάζεις όλους να συμμετέχουν. Οπότε, είναι μια δεξιότητα που πρέπει κάποιος να αναπτύξει με μεθοδολογία και με συνέπεια, και κάτι που βοηθάει και από ό,τι φαίνεται οι περισσότεροι μαθητές εδώ στην Αγγλία το έχουν, είναι ότι θέλουν ρουτίνες. Θέλουν κάθε φορά να ξεκινάνε με τον ίδιο τρόπο, να κάνουν τα ίδια πράγματα, όπως ξέρεις, starters κτλ. Και να βλέπουν έναν καθηγητή που είναι συνεπής και ακολουθεί ρουτίνες, για να νιώθουν και αυτά μια ασφάλεια, μια εμπιστοσύνη, ας πούμε. Δίνεται μεγάλη βαρύτητα σε αυτό το κομμάτι. Όταν το κάνει κάποιος αυτός, συχνά δεν υπάρχει θέμα συμπεριφοράς. Αλλά σαν καινούριος που κάνεις κάποια λάθη ή δοκιμάζεις πράγματα, θα δεις συχνά ότι δεν λειτουργούν και πρέπει να βρεις τρόπους να επιβληθεί. Όχι να επιβληθεί στη τάξη, κάποιοι το βλέπουν έτσι. Δυστυχώς έτσι. Να κάνεις πέραν το μάθημά σου. Ναι, όχι, δυστυχώς μπορώ να σου πω ότι είχαμε εκπαίδευση τέτοιας φύσης. Είναι ένας από τους βασικούς λόγους που έφυγα τρέχοντας από τα δημόσια σχολεία της Αγγλίας. Θυμάμαι χαρακτηριστικά να μας μιλάει η υποδιευθυντής σχολείου
με κακή συμπεριφορά, με έντονα προβλήματα συμπεριφοράς των μαθητών, γιατί προφανώς υπάρχουν και σχολεία που, δηλαδή κάθε σχολείο είναι και ένας μικρό κόσμος, πολύ ιδιαίτερος και διαφορετικός, αλλά θυμάμαι να γέρνει πάνω από την έδρα και να μας εξηγεί, να μας διδάσκει πώς πρέπει να το κάνουμε και μας λέει πρέπει να καταλάβουν οι μαθητές ποιος έχει τον έλεγχο. Και πραγματικά αισθανόμουν ότι ήμουν σε ένα περίεργο θρίλερ όπου, ας πούμε, μου θύμισε τις ιστορίες του παππού μου, ο οποίος ήταν από την Αγγλία, ήταν Άγγλος και πήγαινε στο σχολείο νέος και έφτανε ο καθηγητής και έβαζε ένα βαλιτσάκι πάνω στην έδρα, το οποίο είχε μέσα μία βέργα. Και δεν χρειαζόταν να βγάλει τη βέργα, ξέραν οι μαθητές ότι η βέργα είναι εκεί, αλλά το χρησιμοποιούσε ως μέτρο για να επιβληθεί στη τάξη και να εξασφαλίσει ότι οι μαθητές δεν θα συμπεριφερθούν με άσχημο τρόπο. Και δεν υπήρχε, ας πούμε, περιθώριο κάπως να προωθήσουμε ένα διαφορετικό μοντέλο όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Πρέπει να εφαρμοστεί το σύνολο των κανόνων του σχολείου. Πρώτη προειδοποίηση, δεύτερη προειδοποίηση και γράφω το όνομα στον πίνακα, τρίτη προειδοποίηση στέρηση 15 λεπτού διαλύματος, τέταρτη προειδοποίηση απομάκρυνση από την τάξη, συμπλήρωση φόρμας στον υπολογιστή, τηλέφωνο στους γονείς, αναφορά στον form tutor και είναι πραγματικά λες και βρίσκεσαι σε μια φυλακή. Υπάρχει ένα σύνολο κανόνων εκεί κάπου αναρτημένο και ανάλογα με το έγκλημα του κατάδικου θα υπάρξει και η αντίστοιχη ποινή, ας πούμε. Και πραγματικά ήταν κάτι που θεώρησα πολύ άσχημο. Σε κάποια σχολεία υπήρξε καλύτερη διαχείριση, αλλά αισθάνθηκα ότι σε μεγάλο βαθμό έχει επικρατήσει αυτό το μοντέλο σε πολλά δημόσια σχολεία της Αγγλίας αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν ως τώρα το έχεις παρατηρήσει αυτό το φαινόμενο, δηλαδή δεν αναφέρομαι τόσο στους μαθητές όσο στη διοίκηση των σχολείων και στην προσέγγιση που έχουν στο μυαλό τους σχετικά με το TST, το behavior management, τη διαχείριση της συμπεριφοράς των μαθητών. Ευτυχώς δεν το συνάντησα σε αυτό το βαθμό. Νομίζω ότι έχει να κάνει και με το σχολείο. Υπάρχει ένα school policy κοινό, το οποίο είναι εκεί για υποτίθεται δύσκολες καταστάσεις, αλλά επαφίεται σίγουρα και στον κάθε καθηγητή και ευτυχώς οι περισσότεροι είναι πολύ πιο φιλικοί και βρίσκουν τρόπους πολύ καλύτερους είτε να έχουν ένα απλά πολύ ενδιαφέρον μάθημα, είτε να είναι γενικά πιο ανεκτικοί. Από εκεί και πέρα, εξαρτάται από το σχολείο και τον τρόπο που λειτουργεί και το δεύτερο σχολείο που είμαι τώρα, νομίζω δεν έχει καθόλου τέτοια ζητήματα, γιατί είναι ένα είδος πρότυπου σχολείου, έχει ούτως ή άλλως μόνο GCSE και A-levels και να φανταστείς είναι ένα σχολείο όπου δεν υπάρχουν κουδούνια, δεν χτυπάνε ποτέ κουδούνια, τελειώνει το μάθημα, οι μαθητές όμορφα, ήρεμα, φεύγουν από τη τάξη, κάθονται σε κάποιους ανοιχτούς κοινούς χώρους που είτε τρώνε είτε διαβάζουν και μετά στην ώρα τους θα πάνε στην επόμενο μάθημα. Υπάρχει γενικότερα μία κουλτούρα που επειδή είναι STEM-oriented, δηλαδή ασχολείται με τις θετικές επιστήμες, πάνε μαθητές που έχουν κάνει αίτηση για να πάνε εκεί και ενδιαφέρονται για τις θετικές επιστήμες. Οπότε εκεί δεν υπάρχει αυτό το ζήτημα με τον τρόπο που υπάρχει σε άλλα σχολεία και βλέπεις κάτι που το οποίο σε εκπλήσει και στο πώς, δηλαδή, πόσο όρημα και ανεξάρτητα και χωρίς θορύβους, χωρίς κουδούνια, χωρίς έτσι, τέτοιου μιλιταριστικού τύπου κανόνες και εικόνες και φόρμες, όλα λειτουργούν ήρεμα και αποδοτικά. Οπότε αυτό έχω εκπλαγεί. Αλλά και στο προηγούμενο σχολείο που ήταν κάπως πιο παραδοσιακό στο σχηματισμό του και πάλι να πω ότι η εικόνα σε ένα σχολείο με 2.500 μαθητές και μόνο ότι 2.500 μαθητές συχνοτίζονται, κινούνται μέσα σε διαδρόμους, μπαίνουν, βγαίνουν από τάξεις, από προάβλια και επί της ουσίας συμπεριφέρονται σωστά. Δηλαδή στα 2.500 παιδιά θα είναι 2, 3, 4 που μπορεί κάπου να είναι ζωηρά. Δεν το βλέπεις. Και επίσης το πρωί είναι μια πολύ ωραία εικόνα να βλέπεις
εκατοντάδες παιδιά με τα σακάκια τους και τις γραμματούλες τους να φτάνουν με τα ποδήλατα στο σχολείο. Φτάνουν με τα ποδήλατα στο σχολείο, δηλαδή φτάνουν μόνα τους στο σχολείο, ακόμα και παιδιά 11 χρονών, έτσι, και σειραίουν από παντού, δημιουργώντας μια εικόνα αφενός έτσι, που μας θυμίζει ταινίες και δείχνει ότι από μικρή ηλικία ανεξαρτητοποιούνται και έρχονται στο σχολείο επειδή θέλουν και να έρθουν. Παίρνουν το ποδηλατάκι τους και έρχονται ή περπατάνε και φτάνουν στο σχολείο. Αυτό που θεωρείται κακή συμπεριφορά στην Αγγλία δεν έχει σχέση με αυτό που θεωρείται κακή συμπεριφορά στην Ελλάδα. Στα παιδιά. Οπότε θα έλεγα ότι γενικά τα παιδιά που έχω συναντήσει συμπεριφέρονται πιο καλά εδώ και πιο όρημα και ανεξάρτητα από μικρή ηλικία. Πολύ τυχερός είσαι, Μάνο, γιατί η προσωπική μου εμπειρία δεν ήταν καθόλου έτσι, να σου πω την αλήθεια. Μαθητές μου με έχουν βρήσει, μου έχουν πετάξει πράγματα, έχω ακούσει πράγματα τα οποία προφανώς κάποια παιδιά έχουν εισπράξει από τους γονείς τους και τα αναμεταδώσαν, έτσι. Δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε ένα παιδί για τη χρήση μιας γλώσσας που προφανώς δεν είναι δική του, έχει έρθει από αλλού και δεν είναι μόνο αυτό. Τα παιδιά τα οποία βιώνουν συγκεκριμένα πράγματα θα τα εκδηλώσουν και με τις αντίστοιχες συμπεριφορές. Άρα καταλαβαίνεις ότι όταν εσύ γίνεσαι δέκτης πίεσης από ένα παιδί, το παιδί αυτό έχει γίνει δέκτης πίεσης στο σπίτι και εκτός σπιτιού ενδεχομένως. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν μπήκα σε μια διαδικασία για να κατηγορήσω παιδιά κλπ. Είναι φαινόμενα τα οποία απλώς στα οποία ήθελα να αναφερθούμε και ένα από αυτά είναι το γεγονός ότι εσύ είσαι σε ένα υπέροχο σχολείο, κάτι το οποίο και εγώ φυσικά βίωσα. Μόλις έφυγα από το εκπαιδευτικό πρόγραμμα του PGC, αποφοίτησα και τελείωσε η φάση με τα 3 σχολεία. Παρεμπιπτόντως, πώς λέγεται το όμορφο σχολείο που μας περιέγραφες? Ποιο από τα δύο? Εκεί που φτάνουν τα παιδάκια με τα ποδήλατα και συμπεριφέρονται όλα πολύ ωραία και λοιπόν να το έχουμε στα υπόψη μας. Είναι το Bay House School, είναι στο Gosport, όχι στο Portsmouth. Παίρνεις δηλαδή ένα μικρό ferry boat για να πας. Περίμενε, πού είναι? Είναι στο ένα νησάκι, είναι εκεί δίπλα στο Portsmouth. Σαν Χερσόνησος, θα χωρίζει το θάλασσα, δηλαδή με το ferry boat σε 5 λεπτά, δεν είναι μακριά. Okay. Και τώρα το Bay House School μαζί με το Broome Park School έχουν και τα δύο ενταχθεί σε Academy, το King's Academy. Ωραία, πολύ ωραία. Ωραία, κοίταξε Μάνο, για να αρχίσουμε να προχωράμε και λίγο προς το τέλος της ομιλίας αυτής, γιατί θέλαμε ουσιαστικά να ανοίξουμε και λίγο, αν θες, αυτή την πόρτα του σχολείου, να μπουν λίγο κάποιοι άνθρωποι μέσα, όσοι ενδιαφέρονται να πραγματοποιήσουν το PGC, να καταλάβουν 5 πράγματα παραπάνω. Εγώ όταν τελείωσε το πρόγραμμα του PGC πήγα σε ένα υπέροχο σχολείο το οποίο λέγεται Rochester Independent College, ένα ιδιωτικό σχολείο που δεν είχε στολές, ήταν αρκετά εναλλακτικό. Δηλαδή ο ιδιοκτήτης ήταν εντελώς εναντίον της καταπίεσης με χρήση της δομής του σχολείου, ας πούμε, για να βάλει κανόνες και κουτάκια και λοιπά και να πιέσει τους μαθητές να συμπεριφερθούν με μια συγκεκριμένη συμπεριφορά. Το άφησε λίγο πιο ελεύθερο και ανοιχτό. Έτσι είχαμε μαθητές οι οποίοι είχαν βαμμένα μαλλιά, σκουλαρίκια, τατουάζ και τέτοια και δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Οι μαθητές μπορούσαν να κάνουν ό,τι θέλουν. Προφανώς εφόσον οι γονείς τους είχαν δεχτεί, ας πούμε, ότι στο σπίτι μπορούν να είναι έτσι. Και εμείς στο σχολείο μπορούσαμε να τους δεχτούμε με όποια εμφάνιση επιθυμούσαν αυτοί να έχουν. Ωστόσο, υπήρχε η απέτηση να συμπεριφερόμαστε με σεβασμό όλοι προφανώς και ευγένεια ο ένας τον άλλον. Και υπήρχε ένα φαινόμενο όπου οι μαθητές ήταν πραγματικά εξαιρετικοί μεταξύ τους, δεν υπήρξε ποτέ bullying. Στο σχολείο, μάλιστα, πολύ συχνά ερχόντουσαν παιδιά και μαθητές που είχαν υποστεί bullying σε άλλα σχολεία μεγαλύτερα, πιο κλασικά, πιο παραδοσιακά. Γιατί και εμείς ήμασταν ιδιωτικό σχολείο, έτσι οι γονείς πληρώνανε 20.000 λίρες για τους day students, για τους μαθητές οι οποίοι ήταν στο σχολείο κατά τη διάρκεια της ημέρας και 30.000 λίρες για τους boarders, για αυτούς που μένανε μέσα στο οικοτροφείο. Δηλαδή, αν θέλεις, η διαφορά βγαίνει 10.000, δηλαδή πληρώναν 10.000 λίρες εξτρά οι γονείς που θέλανε το παιδί τους να έχει ένα δωμάτιο, φαγητό, σύντηση στο σχολείο 3 γεύματα την ημέρα και όλες τις επιπρόσθετες παροχές που τους παρήχαμε. Αλλά σε κάθε περίπτωση ήταν πραγματικά μια υπέροχη εμπειρία και αυτό που ήθελα να εξηγήσω είναι ότι όλα εξαρτώνται, όπως περιέγραψες και εσύ, από το σχολείο, από τη συγκεκριμένη περίπτωση στην οποία θα βρεθείς εσύ και δεν μπορούμε να πούμε ότι γενικά ισχύει κάτι καθολικά.
παντού σε όλα τα σχολεία. Έτσι, είναι λοιπόν το PGC ένα πρόγραμμα το οποίο σου δίνει το χαρτί που θα σου επιτρέψει να πας σε όποιο σχολείο θέλεις εσύ. Σίγουρα δεν είναι ρόδινη η κατάσταση, δηλαδή παίρνεις το χαρτί, πας στο πρώτο σχολείο που θα βρεις και όλα θα είναι ρόδινα. Ενδεχομένως να θέλει και πολύ προσοχή, πολύ έρευνα το πώς θα κινηθείς στη συνέχεια μετά την απόκτηση του PGC, εφόσον επιθυμείς να διδάξεις τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος, φέτος από ό,τι κατάλαβα, έχει αλλάξει λίγο το σύστημα όσον αφορά την απόκτηση του λεγόμενου QTS, full QTS, γιατί εσείς ολοκληρώνετε το PGC και ναι μεν έχετε διδακτική επάρκεια, αλλά θεωρείτε μερική και στη συνέχεια πρέπει να κάνετε, δηλαδή τα πρώτα 1-2 χρόνια, αν κατάλαβα καλά, θα έχετε μια μεταβατική περίοδο που θα ολοκληρώσετε τη διδακτική επάρκεια. Από όσο ξέρω, το QTS το παίρνουμε τελειώνοντας το PGC, εφόσον όλα έχουν πάει καλά και είναι επιτυχής η ολοκλήρωση, και μετά πρέπει για 2 χρόνια να κάνεις το λεγόμενο ECT. Το οποίο σου δίνει κάτι το οποίο ορίζεται, δεν θυμάμαι την ακριβή ορολογία, έτσι, σου δίνει κάτι το οποίο σε κάνει να είσαι πλήρως επαγγελματίας δάσκαλος για τα αγγλικά δεδομένα, για τα δικά τους δεδομένα. Δηλαδή, το ECT είναι 2 χρόνια που έχεις, νομίζω, 10-15% λιγότερα διδακτικά καθήκοντα, έχεις ακόμα έναν mentor στο σχολείο, αλλά είναι κανονικά εργάζεσαι. Δηλαδή, θα πάρεις skilled worker visa για να δουλέψεις, θα έχεις συμβόλαιο και θα εργάζεσαι. Απλά ουσιαστικά λένε τα πρώτα 2 χρόνια τα κάνουν ουσιαστικά λίγο πιο εύκολα. Ναι. Όχι, καταλαβαίνω πλήρως τι εννοείς, γιατί και εγώ ολοκλήρωσα το PGC και στη συνέχεια ο πρώτος μου χρόνος ως καθηγητή που εργαζόμουν σε σχολείο ήδη ήταν ο λεγόμενος NQT, Newly Qualified Teacher, δηλαδή πρώτο διοριζόμενος καθηγητής. Ναι? Και τώρα ονομάζεται ECT. Λεγόταν NQT και ήταν ένας χρόνος. Και πρόσφατα έχει μετονομαστεί σε ECT και είναι 2 χρόνια. Early αυτό έχει Career αλλάξει. Teacher, πώς μεταφράζεται αυτό, κάπου το είχα διαβάσει, αλλά δεν θυμάμαι τι σημαίνει ECT. Φαντάζομαι ότι εσύ θυμάσαι τώρα. ECT. Δεν σημαίνει Early Career Teacher, μήπως είναι αυτό θα σήμαινε Early Career Teacher, νομίζω είναι οι καθηγητές του δημοτικού. Μπορεί να έχει σχέση πάντως, τέλος πάντων, γιατί είσαι στην αρχή της καριέρας σου, μπορεί να το έχουν ονομάσει κάτι τέτοιο. Αλλά εμένα ήταν ουσιαστικά ότι τον πρώτο χρόνο είχα, νομίζω, 10% μειωμένο ωράριο διδασκαλίας. Είναι το ίδιο φέτος πλέον? Αυτό ισχύει, από όσο ξέρω, αλλά το QTS το έχεις ήδη με την ολοκλήρωση του PGC, σωστά? Και εσύ πριν το NQT δεν είχες QTS? Ναι, αλλά δεν ήμουν fully qualified teacher, οπότε είναι λίγο περίεργο. Είναι λίγο περίεργο. Ναι, κατά μία έννοια, το Ηνωμένο Βασίλειο έχει βγάλει μια διαδικασία όπου αναγκάζει τα σχολεία να σε στηρίξουν στην αρχή της εργασίας σου δια νόμου και σου λέει: ο Μάνος μόλις τελείωσε το PGC φέτος, αρχίζει να διδάσκει φυσική, δεν θα τον πετάξω κατευθείαν στα βαθιά, πάρε ολόκληρο λοιπόν το timetable με 25 ώρες διδασκαλίας, πόσο είναι, ας πούμε, ανάλογα το σχολείο, θα του μειώσω κατά 10% τις ώρες αυτές, αλλά σου ανταλλάζουν και όλες αυτές τις ώρες με κάτι άλλο, όπου πρέπει να κάνεις meeting με έναν άνθρωπο, ο οποίος θα είναι ο μέντοράς σου και θα παρατηρεί τι κάνεις κλπ. Έτσι, ο επιβλέπων. Πάντως, αν πάει κάποιος σε international school, για παράδειγμα, από ό,τι και εσύ έχεις πει, αυτό, ας πούμε, δεν χρειάζεται. Δηλαδή, μπορεί και με το PGC να... Μάλλον, κάποια international schools, νομίζω, ζητάνε 2 με 3-4 χρόνια προϋπηρεσίας στην Αγγλία. Κάποια άλλα δεν το προαπαιτούν, σωστά? Ναι, παρένθεση, όχι στην Αγγλία. Ζητάνε προϋπηρεσία γενικά. Δηλαδή, δεν τους ενδιαφέρει αν εσύ έχεις διδάξει, ιδίως αν έχεις διδάξει στο Singapore American School, ας πούμε, American School of Singapore, ιδίως εκεί, ένα από τα καλύτερα σχολεία του κόσμου, τους ενδιαφέρει απλώς να έχεις τα χρόνια προϋπηρεσίας. Δεν υπάρχει η ρήτρα του να έχεις εργαστεί στο Ηνωμένο Βασίλειο για να εργαστείς σε ένα άλλο σχολείο μετά στη συνέχεια. Έτσι, ναι, όπως το είπες, το PGC αποτελεί ένα χαρτί το οποίο κατευθείαν ανοίγει πόρτες σε όλο τον κόσμο. Απλώς, όσο καλύτερο και πιο ανταγωνιστικό είναι το σχολείο στο εξωτερικό, τόσο πιο υψηλές θα είναι οι απαιτήσεις του. Δηλαδή, εγώ όταν βρισκόμουν στο Ηνωμένο Βασίλειο και πραγματοποιούσα αιτήσεις σε σχολεία του εξωτερικού, είχα κάνει πολλές αιτήσεις σε σχολεία στη Μαλαισία, Μπερμιούντα, Μπαχάμας, στο Ρίο, Σιγκαπούρη, Χονγκ Κονγκ. Θυμάμαι ένα σχολείο Σιγκαπούρη που είχα περάσει και στο στάδιο της συνέντευξης, δεν είχαν
παρατηρήσει ότι εγώ δεν είχα ολοκληρώσει 5 χρόνια προϋπηρεσίας. Υπήρχε αυτή η ρήτρα. Εγώ έκανα αιτήσεις παντού, φυσικά δεν μασάω. Θα κάνω αιτήσεις, ας έχουν και τις ρήτρες τους. Και μετά μου λένε μπράβο, ναι, τι ωραία κλπ. Και μετά συνειδητοποίησαν ότι δεν είχα 5 χρόνια προϋπηρεσίας και δεν μπορούσα να πάω εκεί γιατί είναι ένα πολύ ανταγωνιστικό σχολείο. Ποιο ήταν, βασικά συγγνώμη, ήταν συγκεκριμένα στο Hong Kong. Ήταν στο Canadian International School of Hong Kong. Εκεί, και οι παροχές πραγματικά είναι εξαιρετικές, δηλαδή πολύ ενδεικτικά θα αναφέρω ότι μιλάμε για μισθούς οι οποίοι φτάνουν τα $100,000 το χρόνο, και στη συνέχεια στην ολοκλήρωση του διετούς συμβολέου ήταν και 20% μπόνους. Δηλαδή καταλαβαίνεις, άμα πληρώνεσαι $100,000 το χρόνο, αυτό είναι το 20% μπόνους, είναι 20,000 τον χρόνο. Άρα $40,000 στο χέρι σου δίνουν φεύγοντας. Μετά τα 2 χρόνια που έχεις εργαστεί εκεί, σου δίνουν επίδομα για το σπίτι σου, σου δίνουν ένα ποσό και αυτό το παίρνεις εσύ και το κάνεις, το μετατρέψεις σε ενίκιο αν θέλεις, δεν σου δίνουν το σπίτι κατευθείαν. Και έτσι υπήρχαν πραγματικά απίστευτες παροχές, αλλά σε κάθε περίπτωση θυμάμαι αυτό το ζήτημα με την προϋπηρεσία και τελικά εγώ κατέληξα να δεχτώ μια δουλειά στο Ρίο ντε Τζανέιρο, στο Βρετανικό Σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο, και εκεί δεν υπήρχαν τόσο αυστηρές, ας πούμε, προϋποθέσεις, γιατί προφανώς δεν είναι τόσο ανταγωνιστικό το σχολείο. Δηλαδή και οι παροχές του αντίστοιχα δεν είναι τόσο υψηλές, οι μισθοί κλπ. Σε κάθε περίπτωση ήθελα να το αναφέρω αυτό, γιατί το PGCE θα σου ανοίξει όλες αυτές τις πόρτες, αλλά δεν μπορείς να τις περάσεις όλες, γιατί πρέπει να έχεις και τα απαραίτητα, ας πούμε, εφόδια, προσόντα, προϋπηρεσία κλπ. Ενδεχομένως να πρέπει να ξεκινήσεις εσένα, ας πούμε, Μάνο, σου στείλανε φέτος, το πανεπιστήμιο σας έφερε σε επαφή με κάποιους recruiter οι οποίοι σου ανακοίνωσαν ρόλους στην Μέση Ανατολή, δηλαδή νομίζω στο Κατάρ, αν θυμάμαι καλά, και στο Κουβέιτ. Κουβέιτ, ναι, είναι το Κουβέιτ. Υπάρχουν ωραία σχολεία. Δημοφιλή τέτοια international schools και στο Ντουμπάι, στα Εμιράτα κτλ. Και σε άλλες χώρες της Μέσης Ανατολής. Ναι. Πηγαίνει κόσμος εκεί. Γενικώς για... Να κάνω και μία παρένθεση. Έχουμε ένα σχόλιο εδώ που αναφέρει ότι είσαι ίδιος ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο. Δεν ξέρω αν το διάβασες. Να είναι καλά. Αλλά σου λείπει η ελιά. Ναι, ίσως την επόμενη φορά να προσθέσω μια ψεύτικη ελιά και να το κάνουμε. Εδώ όμως έχουμε και μία ερώτηση. Αν το έχεις σκεφτεί για το θέατρο, που είναι πολύ ενδιαφέρουσα η ερώτηση νομίζω. Για πες μας λίγο, το έχεις σκεφτεί για το θέατρο? Δεν ξέρω αν είναι υποψιασμένη η ερώτηση αυτή, αλλά έχω ήδη κάνει θέατρο, οπότε έχω υπάρξει και ηθοποιός στο παρελθόν, οπότε το έχω σκεφτεί. Ναι, ευχαριστώ για το ωραίο σχόλιο. Ούτως ή άλλως το θέατρο είναι ένα απαραίτητο, τέλος πάντων τα στοιχεία που έχουν οι ηθοποιοί, οι δεξιότητες που πρέπει να χρησιμοποιήσουν κατά τη διάρκεια του επαγγέλματος, νομίζω είναι πολύ χρήσιμες και κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας. Πάρα πολύ χρήσιμες, και να πω ότι μέσα στη τάξη με τα 30 πιτσιρίκια που είναι πανέξυπνα και οι ατάκες που μπορούν να σου πετάξουν είναι φόβερες, η δυνατότητα να αυτοσχεδιάσεις on the spot, ό,τι σχέδιο μαθήματος και αν έχεις κάνει, ό,τι προετοιμασία και αν έχεις κάνει, η δυνατότητα να αυτοσχεδιάσεις και να απαντήσεις σωστά ή να κάνεις έτσι ωραία κουβέντα μαζί τους, σου σώζει τη ζωή. Οπότε είμαι ευγνώμων στο improvisational skills που έχω από το θέατρο. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Κάποιος λέει, αν η Νίκη διαβάζει σχόλια θα έχει ρίξει πολύ γέλιο τώρα. Νομίζω ότι δεν διαβάζει τα σχόλια αυτή τη στιγμή η Νίκη, αλλά ενδεχομένως να τα διαβάσει μετά λίγο αργότερα. Ωραία, Μάνο, ουσιαστικά νομίζω καλύψαμε τα περισσότερα βασικά πράγματα. Δεν δώσαμε πολύ βάση βέβαια στο γεγονός ότι, και το προσπέρασα λίγο πριν, το ξέχασα, ότι εσύ διαρκώς παρακολουθείσαι μέσα στην τάξη. Πάντα υπάρχει κάποιος που σε παρακολουθεί ενώ εσύ διδάσκεις και στη συνέχεια συμπληρώνει μια φόρμα όπου σου λέει πόσο καλά τα πήγες σε κάθε τομέα, ας πούμε στο time management, στο behavior management κλπ. Στα teaching standards, ας πούμε, που δεν χρειάζεται να μπούμε τόσο σε αυτές τις λεπτομέρειες, αλλά εσύ διαρκώς παρακολουθείσαι, έτσι δεν είναι? Ναι, τώρα βέβαια να πω ότι αυτό το κάνει ο μέντορας σου εκεί, ο οποίος στην περίπτωση μου που είχα πολύ καλό μέντορα στο πρώτο σχολείο και στο δεύτερο είναι επίσης ένας άνθρωπος με πολύ διάθεση να με βοηθήσει σε όλα, γίνεται κάπως
από κοινού. Δηλαδή, είναι κάποιος άνθρωπος εκεί καταρχάς για να σε υποστηρίξει αν χρειαστείς κάτι την ώρα του μαθήματος. Μπορεί να, αν χρειαστεί, χωρίς να σε καπελώσει, αλλά μπορεί να παρέμβει σε κάποια δύσκολη στιγμή. Κάποιους μαθητές που έχουν κάποιες παραπάνω ανάγκες να τους υποστηρίξει. Και μια φορά τη βδομάδα συνήθως, μια ή δύο φορές τη βδομάδα υπάρχει μια φόρμα όντως που γράφει feedback και αυτά που είπες λίγο τα σχόλια, τα οποία μπορείτε λιγάκι να τα συζητήσετε και μαζί στη συνάντηση που κανονικά κάνετε κάθε εβδομάδα. Συνήθως κάπως είσαι προετοιμασμένος, ξέρεις και εσύ τι πήγε καλά, τι δεν πήγε καλά, τα συζητάτε και εντάξει, να σου πω κάτι, από τη μια πρέπει να είναι αντικειμενική, από την άλλη όμως πάντα μπορεί να δοθεί ένα positive spin σε κάποια πράγματα και μια έμφαση στο τι μπορεί να βελτιωθεί, χωρίς όμως ο άλλος να είναι πάνω για να σε χαντακώσει κιόλας. Και με λίγη τύχη, αν έχεις καλό μέντορα, η φόρμα αυτή δεν είναι κάτι που πρέπει να φοβίζει. Ακόμα και το formal observation που γίνεται με τον course leader μία φορά ανά τρίμηνο, όπου εκεί λες, ναι, τώρα θα έρθουν από το πανεπιστήμιο και πρέπει να κάνω καλή εντύπωση, και εκεί ακόμα μας έχει ξεκαθαριστεί ότι είναι κυρίως για να βοηθηθούμε εμείς. Δηλαδή, να δούνε τι λειτουργεί, τι δεν λειτουργεί, να μας δώσουν feedback για να βελτιωθούμε και μόνο στο τελευταίο τρίμηνο το observation του course leader που θα γίνει μία φορά θα έχει μεγάλη βαρύτητα και εκεί θα πρέπει να είμαστε κι εμείς πολύ, πολύ ξέρεις, και άρτης στα πάντα. Τα υπόλοιπα είναι αναμενόμενο θα κάνεις λάθη και αυτοί οι άνθρωποι είναι εκεί απλώς για να δουν τα λάθη σου και να σου πούνε πώς να μπορείς να τα βελτιώσεις, να γίνεις καλύτερος. Ωραία, ωραία. Πολύ ωραία. Μάνο, χαίρομαι που ακούω και θετική εμπειρία. Έχουν περάσει χρόνια από τότε που το πραγματοποίησα εγώ. Εγώ το πραγματοποίησα το 2015-2016. Πάνε 9 χρόνια ήδη έχουν περάσει. Βλέπω λοιπόν ότι υπάρχει ένας άνθρωπος εκεί που το πραγματοποιεί φέτος. Είχε ευχάριστη εμπειρία. Δεν βλέπω να μιλάς άσχημα για το πρόγραμμα κλπ. Εγώ θυμάμαι να τηλεφωνούμε με ανθρώπους και να κλαίμε μαζί στο τηλέφωνο και να αγκαλιαζόμαστε, ας πούμε, συναισθηματικά και ψυχολογικά, να στηρίξουμε ένα τον άλλον για να τα καταφέρουμε. Βλέπω χαμογελαστό άνθρωπο εδώ μπροστά μου που πραγματοποιεί το PG, άρα υπάρχει ελπίδα. Θα σου πω δύο πράγματα. Πρώτον, ήρθα από την Ελλάδα. Είχες ήδη ζήσει άσχημες εμπειρίες, εννοείς, νομίζω. Εργασιακά στην Ελλάδα, ναι. Και θα έλεγα πάντα, εντάξει, από το 2010 και μετά, για όλους μας. Αλλά τα τελευταία χρόνια επίσης, θεωρώ δηλαδή ότι τα δυσκολότερα είναι πίσω μου. Από τη μία. Ναι. Από την άλλη θα σου πω, θεωρώ εξελιχθεί το πρόγραμμα εδώ. Έχουν καταλάβει και μέντορες και σχολεία και το πανεπιστήμιο ότι είναι δύσκολο ως έχει. Η δουλειά αυτή είναι δύσκολη ως έχει. Το να σηκώνεσαι 6 ώρα το πρωί, να ταξιδεύεις 1 ώρα για να φτάσεις σε ένα σχολείο και να περνάς εκεί 8, 9, 10 ώρες και να γυρνάς, είναι δύσκολο από μόνο του. Τα παιδιά είναι δύσκολα από μόνα τους. Όλες οι απαιτήσεις, η διδασκαλία κτλ. Οπότε, πλέον και ο course leader και οι μέντορες από εκεί και πέρα κοιτάνε να σε υποστηρίξουν όσο μπορούν, αντί να σε τρομάξουν για να αφήσεις τη διδασκαλία και να κάνεις drop out, κοιτάνε να σε υποστηρίξουν, να σε κρατήσουν και να το κάνουν όσο γίνεται λίγο ευκολότερο για σένα. Αυτό νομίζω μάλλον έχει, από τότε που το έκανες εσύ, έχει λίγο πιο πολύ εμπεδοθεί τα τελευταία χρόνια. Ναι. Πολύ ωραίο αυτό. Ελπίζω λοιπόν κάποιοι άνθρωποι να καταφέρουν να επωφεληθούν από αυτή την ευκαιρία. Δυστυχώς δεν γνωρίζω αν θα υπάρχει αυτή η δυνατότητα μετά το ακαδημαϊκό έτος που μας έρχεται, δηλαδή το ακαδημαϊκό έτος 2025-2026, το Πανεπιστήμιο του Portsmouth ακόμη δίνει αυτή τη δυνατότητα, την λεγόμενη EU Transition Scholarship, ώστε να μπορέσουν οι φοιτητές από την Ευρωπαϊκή Ένωση να πληρώσουν δίδακτρα ύψους των Βρετανών, που είναι 9.500 λίρες το χρόνο. Στη συνέχεια δεν ξέρω αν έχουν σκοπό να το συνεχίσουν ή αν το επόμενο ακαδημαϊκό έτος στη συνέχεια θα πούνε: κοιτάξτε, παιδιά, εσείς από την Ευρώπη είστε international students, άρα θα πληρώσετε 15.000 λίρες ή τέλος πάντων παραπάνω, ανάλογα με το πώς θα διαμορφωθούν τα δίδακτρα, γιατί θεωρούμαστε πλέον international students όσοι δεν είμαστε, ας πούμε, από το Ηνωμένο Βασίλειο, όσοι τέλος πάντων ζουν στην Ελλάδα κλπ.
Οπότε είναι νομίζω μια μοναδική ευκαιρία, γιατί αν ξεφύγουν τα δίδακτρα στα 15 με 25.000 λίρες, εκεί πλέον αρχίζει να γίνεται κάτι όπου μάλλον θα βάλεις χρήματα από την τσέπη σου, δεν θα μπορέσεις να επιβιώσεις με την επιδότηση που δίνουν αυτή τη στιγμή και έτσι θα γίνει απαγορευτικό για όσους δεν έχουν χρήματα στην άκρη και δεν είναι διατεθειμένοι να κάνουν αυτή την προσωπική επένδυση. Δεν ξέρω αν σας είπε το Πανεπιστήμιο αν σκοπεύει να συνεχίσει αυτό το scholarship ή όχι. Έχετε ακούσει κάτι? Δεν έχουμε ακούσει κάτι γι' αυτό. Τώρα σκέφτηκα όμως ότι εγώ μπορώ να το ψάξω και να ρωτήσω στο Πανεπιστήμιο και ίσως να αξίζει να γίνει μία απεύθυνση στο Πανεπιστήμιο για να συνεχιστεί λίγο παραπάνω ή όσο πιο πολύ γίνεται όλο αυτό το EU Transition Scholarship. Να πω όμως ότι κινητοποιούνται κάποιες διαδικασίες μέσω του course leader του προγράμματος μου, το PGCE Science, του student reps από και τα άλλα PGCE Sciences για τα προβλήματα των international students. Είναι μια διαδικασία που την κινητοποίησα και εγώ γράφοντας ένα report που μου ζητήθηκε από τον course leader και για ζητήματα που αντιμετώπισα εγώ και άλλοι φοιτητές. Έχουμε φοιτητές από το Ιράν, τη Ρωσία, από χώρες της Αφρικής, από την Ιγυρία και από αλλού. Και τώρα την εβδομάδα που πέρασε συζητηθήκανε και κινητοποιούνται faculty, καθηγητές δηλαδή, μαζί με φοιτητές και εκπροσώπους φοιτητών και άλλα τμήματα του Πανεπιστημίου για να εντοπίσουν λίγο κάποια προβλήματα και να κάνουν ευκολότερη τη διαδικασία για τους international, για τους διεθνείς φοιτητές. Ίσως σε ένα τέτοιο πλαίσιο, και εγώ έχω συνάντηση πάνω για αυτά τα θέματα και την επόμενη εβδομάδα με κάποια άτομα, και αυτό που λες τώρα μπορώ να το ρωτήσω και αν δεχτούν κάποιο είδους πρόταση, ζήτηση, μπορεί και να υπάρξει τουλάχιστον μια επέκταση αυτού του πράγματος και να μπορούν άνθρωποι και τα επόμενα ακαδημαϊκά χρόνια. Ξέρουμε σίγουρα ότι αυτή η υποτροφία που είπες ισχύει και για το επόμενο ακαδημαϊκό έτος, το 25-26, και λέω μήπως ασκώντας λίγες τέτοιες πιέσεις να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε να συνεχιστεί και για άλλα ακαδημαϊκά έτη. Φυσικά μέσα σε όλα αυτά ελπίζουμε να μην βρεθούν ξαφνικά πολλοί άνθρωποι που θα μπουν στο επάγγελμα, γιατί όσο περισσότεροι μπουν, τόσο πιο πιθανό να εξαφανιστεί και αυτή η υποτροφία, η οποία ουσιαστικά είναι μια υποτροφία που είναι ένα κίνητρο που χρησιμοποιεί το Ηνωμένο Βασίλειο για να καλύψει τις θέσεις. Έτσι, μόλις τις καλύψει, θα σταματήσει και να υπάρχει. Οπότε είναι όσοι προλάβουν κατά μία έννοια. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια αυξάνεται διαρκώς η υποτροφία, γιατί αυξάνονται διαρκώς οι ελλείψεις. Έτσι, τουλάχιστον ελπίζουμε ότι θα συνεχιστεί αυτή η προοπτική, τέλος πάντων, θα συνεχίσει να υπάρχει, για να μπορέσουν να εκμεταλλευτούν οι άνθρωποι που το επιθυμούν. Ας πούμε, ένας άνθρωπος που έχει τελειώσει τώρα φυσικό, χημεία, βιολογία στην Ελλάδα, για παράδειγμα, είναι αδιόριστος, ψάχνει μια εναλλακτική και δεν βρίσκει μια εναλλακτική. Το να πεταχτεί στην Αγγλία για 10 μήνες και να πραγματοποιήσει αυτό το πρόγραμμα επιδοτούμενο από την κυβέρνηση του Ηνωμένου Βασιλείου είναι μια πραγματικά μοναδική ευκαιρία σε σχέση με την εναλλακτική που έχει από τη στιγμή που δεν έχει βρει κάτι έτσι μόνιμο και κάτι που να το αυξάνει τις δυνατότητες τις επαγγελματικές που έχει τόσο γρήγορα όσο το κάνει το PGCE. Δηλαδή μέσα σε 10 μήνες επιταχύνεις την καριέρα σου κατά μία νέα, κατά δεκαετίες. Γιατί ένας άνθρωπος που πραγματοποιεί το PGCE μπορεί να γυρίσει στην Ελλάδα και να πάει σε ένα βρετανικό international school στην Αθήνα, ξέρω εγώ, κάπου σε μία πόλη όπου υπάρχει. Δεν αναφέρω τη Θεσσαλονίκη, γιατί δεν θυμάμαι αν υπάρχει βρετανικό σχολείο στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει αμερικάνικο σίγουρα, γαλλικό, γερμανικό, αλλά βρετανικό δεν θυμάμαι. Άρα μάλλον στην Αθήνα υπάρχει. Και ξαφνικά να δεχτούν έναν άνθρωπο που είναι 25 ετών να αρχίσει να εργάζεται σε αυτό το ιδιωτικό σχολείο, να υπάρχουν άνθρωποι που περνάνε 10, 15, 20 χρόνια καριέρα στην Ελλάδα για να φτάσουν να γίνουν δεκτοί σε ένα τέτοιο σχολείο. Οπότε καταλαβαίνεις σε ποιο πράγμα αναφέρομαι και νομίζω δεν έχει γίνει αντιληπτό από τους ανθρώπους στους οποίους έχω απευθυνθεί μέσω της σελίδας. Κάποιοι μπερδεύτηκαν, νομίζουν ότι αυτά τα χρήματα, ας πούμε, θα είναι πολύ δύσκολο να επιβιώσουν στο Ηνωμένο Βασίλειο, ακούγονται πολύ λίγα τα λεφτά σε σχέση με τον μισθό του καθηγητή κλπ. Αλλά στην πραγματικότητα, αν δεν υπήρχε αυτό, δεν θα υπήρχε καμία πιθανότητα να εμφανιστεί ένας άνθρωπος, ας πούμε, ο οποίος δεν έχει χρήματα στην άκρη, να κάνει όλο αυτό το πράγμα στο οποίο έχω αναφερθεί και να ανοίξουν όλες αυτές οι πόρτες σε όλο τον κόσμο. Οπότε ελπίζω μέσω αυτής της διάδρασης που είχαμε να το κάναμε λίγο καλύτερα αντιληπτό, να βοηθήσαμε τους ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται λίγο παραπάνω. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο να πούμε. Νομίζω καλύψαμε τα βασικά. Κάποιες ερωτήσεις που γίνανε και δεν απαντήσαμε. Να πω πρώτα απ' όλα ότι η θερμοκρασία εδώ είναι 4 βαθμοί Κελσίου. Wow.
Δεν βρέχει όμως. Okay. Και επίσης οι πρώτοι 2 μήνες ήταν με πάρα πολύ λιακάδα γενικώς. Οπότε ο μύθος, εδώ στο Νότο ειδικά, στο Portsmouth είναι καλύτερα τα πράγματα. Τώρα, διευκρινιστικά λίγο για τους μισθούς των καθηγητών. Έτσι. Υπάρχουν κατηγορίες M1, M2, M3. Δεν είναι απαραίτητο ότι θα ξεκινήσει κάποιος από τη μικρότερη κατηγορία, το M1, το οποίο όμως τώρα βρίσκεται γύρω στις 31.400 λίρες ή κάπου εκεί. Το θέμα ποιο είναι? Καταρχάς, πλέον στην Αγγλία κάθε χρόνο αυξάνονται οι μισθοί, έτσι, και σε συνεργασία με τα σωματεία, με το κράτος και το Υπουργείο Παιδείας, υπάρχει μια σύγκληση, τέλος πάντων. Αυξάνονται οι μισθοί για να κάπως να αντιμετωπίσουν τον πληθωρισμό. Και σε κάθε περίπτωση, άμα κοιτάξουμε 10 χρόνια πριν, 15 χρόνια πριν, που και το Bursary, η υποτροφία του Υπουργείου Παιδείας, ήταν κάπου στις 10.000 λίρες, μετά πήγε 12, μετά 15, έφτασε τις 20 και σήμερα έχει φτάσει, ας πούμε, τις 28 και πάει στις 29, 30, 31. Και οι μισθοί αντίστοιχα από 20.022 πριν 10-15 χρόνια τώρα έχουν φτάσει στις 31 και ανεβαίνουν. Μπορεί κάποιος να ξεκινήσει από τη δεύτερη, τρίτη κλίμακα, άρα αν είναι science teacher, φυσικός, χημικός, βιολόγος, να ξεκινήσει ακόμα και από τα 34-35, και αν είναι Λονδίνο, αυτό αυξάνεται περίπου 4-5 λίρες, στο κεντρικό Λονδίνο ειδικά, και μπορεί να ξεκινήσει από τις 38.000 λίρες κατελάχιστον βάσει νόμου. Έτσι. Αν το διαπραγματευτεί, μπορεί να πάρει 2 μισθούς εξτρά τον χρόνο, Ιούλιο-Αύγουστο, για να τον κλείσουν για το Σεπτέμβρη, για science. Αυτό πλέον γίνεται σιγά σιγά μια συνήθις πρακτική. Δεν το λένε τόσο, δεν θα σε ενημερώσουν τόσο. Φυσικά. Το πανεπιστήμιο, στο σχολείο. Γίνεται όμως, εγώ το ξέρω από το σωματείο, το National Educational Union, μου το έχουν πει επίσημοι φορείς και με έχουν προτρέψει να το κάνω. Μη διανοηθείς να μην διεκδικείς, να πληρωθείς Ιούλιο-Αύγουστο, γιατί είσαι φυσικός. Θα στα δώσουν, Ναι, ουσιαστικά μπορούμε να πατήσουμε πάνω στην έλλειψη που υπάρχει για καθηγητές φυσικής. Στην δική μου περίπτωση ήταν για μαθηματικά και όντως έκανα κάτι πολύ παραπλήσιο, και να διεκδικήσουμε καλύτερες συνθήκες, γιατί μας χρειάζονται είμαστε απαραίτητοι για αυτούς επίσης, για αυτά τα σχολεία τα οποία συχνά μένουν χωρίς καθηγητή στο μάθημά μας, και είναι τεράστιο το κόστος για αυτούς το να φύγει ένας καθηγητής ο οποίος είναι καλός, έχει πολύ καλά αποτελέσματα στο σχολείο, και για παράδειγμα στη δική μου περίπτωση τον πρώτο χρόνο μεν ξεκίνησα με βασικό μισθό, αλλά ταυτόχρονα είχα σύντηση και στέγαση, και όταν είπα εγώ στους συναδέλφους που ήταν να διοριστούν ταυτόχρονα παράλληλα, λέω: παιδιά, εγώ θα πάω στην 5η κλίμακα φέτος με τον πρώτο μου μισθό, και μου λέγανε: σιγά μη σου δώσει κάποιος σε σένα 5η κλίμακα. Να μην τα σκεφτόμαστε όμως μόνο γραμμικά τα πράγματα, γιατί αν εγώ πάρω σπίτι και φαγητό, πήρα 5η κλίμακα. Είναι πάρα πολλά τα λεφτά για ολόκληρο το χρόνο να έχεις τη διαμονή σου και το φαγητό σου, και να έχεις και γυμναστήριο εκεί, και να μην έχεις μετακινήσεις γιατί βρίσκεσαι στο σχολείο, και να μην έχεις και dress code, οπότε να μην χρειάζεται να πηγαίνεις στο καθαριστήριο κάθε 3 και λίγο τα ρούχα, και να μην χρειάζεται να σιδερώνεις όλη μέρα και να μην έχεις λογαριασμούς. Αν τα βάλεις όλα αυτά, υπάρχουν τρόποι να πάρεις πολύ παραπάνω. Όπως είπες, μπορείς να ζητήσεις παραπάνω μισθούς. Εγώ, για παράδειγμα, αφού ανέβηκε ο μισθός μου την δεύτερη χρονιά, δεν τους ζήτησα μόνο αυτό, τους ζήτησα και βοήθεια με το μάστερ μου. Τους είπα: κοιτάξτε, πραγματοποιώ ένα μάστερ αυτή τη στιγμή στη διδακτική των μαθηματικών στο UCL. Κανονικά αυτό κόστιζε 9.000 λίρες. Πήρα απαλλαγή του 1/3, γιατί όταν πραγματοποιούσα το PGC όπως κάνεις εσύ, επέλεξα να πραγματοποιήσω το PGC postgraduate, οπότε υπήρχε μια αυξημένη δυσκολία σε σχέση με τους ανθρώπους που δεν κάναν το postgraduate και κάναν το undergraduate, και έτσι πήρα διδακτικές μονάδες για μεταπτυχιακό στη διδακτική, οι οποίες αντιστοιχούν σε 30 από τις 90 διδακτικές μονάδες. Και αυτό τι σημαίνει? Όταν πήγα να πραγματοποιήσω το μάστερ μου, έπρεπε να πληρώσω μόνο τα 2 τρίτα, άρα 6.000 λίρες αντί για 9.000 λίρες.
Από τις 6 εγώ πλήρωσα από την τσέπη μου τις 1.500 αρχικά και στη συνέχεια είπα στο σχολείο, παιδιά, δυσκολεύομαι με αυτή την κατάσταση εδώ πέρα. Θέλω κάποια στήριξη, ας πούμε, γιατί δεν βγαίνω. Συζητούσαμε, κάναμε ένα negotiation εκεί. Υπήρχε μια διαπραγμάτευση σχετικά με το μισθό. Και πάνω στη διαπραγμάτευση που τους ανέφερα τις οικονομικές μου δυσκολίες, μου είπαν, κοίταξε, θα σου αυξήσουμε το μισθό κατά, ας πούμε, 2.000 φέτος, αλλά θα σου πληρώσουμε και το μάστερ παράλληλα. Οπότε παράλληλα κάλυψαν τις υπόλοιπες 4.500 λίρες που ήταν το υπολοιπόμενο ποσό για μένα. Άρα εγώ ξαφνικά πήρα 6.500 λίρες από τον πρώτο χρόνο στο δεύτερο. Παράλληλα μου δώσανε έναν τίτλο, με κάνανε μια ευθύνη, έτσι, επικεφαλής του τμήματος μαθηματικών. Κάτι που ανοίγει πολλές πόρτες στη συνέχεια. Και την επόμενη χρονιά μου κάνανε αύξηση μισθού 4.000 λίρες. Άρα βλέπουμε ότι μέσα σε 2 χρόνια μου κάνανε αύξηση, μου δώσανε 10.500 λίρες παραπάνω και είχα ήδη σπίτι και φαγητό μέσα στο σχολείο. Άρα όλα αυτά είναι σίγουρα μέσα στο πλαίσιο. Βλέπουμε τι κάνει λοιπόν το να κάνεις καλή δουλειά και ταυτόχρονα να είσαι σε μια θέση ισχύως όπου υπάρχει τεράστια ανάγκη για μαθηματικούς, για φυσικούς, για βιολόγους, για χημικούς, και αντί να βρισκόμαστε σε μια κατάσταση όπου προσπαθούμε να διοριστούμε και υπάρχουν πάρα πολλοί, δεν μπορούμε να απορροφηθούμε και κάνουμε δουλειές από εδώ και από εκεί που δεν μας ενδιαφέρουν για να επιβιώσουμε, ξαφνικά διεκτηνιζόμαστε σε μια κατάσταση όπου έχει αξία το τι σπουδάσαμε, έχει αξία το επάγγελμά μας, πολύ υψηλότερη, και αρχίζουν να μας συμπεριφέρονται με λίγο πιο, ας πούμε, ανθρώπινο τρόπο και ανθρώπινες συνθήκες σε σχέση με κάτι που είχαμε συνηθίσει προηγουμένως, και πολύ παραπάνω στα διεθνή σχολεία, φεύγοντας από το Ηνωμένο Βασίλειο, όπου βλέπεις πλέον και ποιότητα ζωής πολύ παραπάνω, γιατί εργάζεσαι λιγότερο, αμείβεσαι περισσότερο και ενδεχομένως να βρίσκεσαι και σε ένα μέρος που έχει πολύ ωραίο καιρό, παραλία, ζέστη, και δεν σε επηρεάζει τόσο το κλίμα του Ηνωμένου Βασιλείου, που εμένα σίγουρα με επηρεάζει σε μεγάλο βαθμό. Ναι, ειδικά η προοπτική των international schools μετά ανοίγει πάρα πολύ την ομπρέλα και ίσως είναι και για πολύ κόσμο η καλύτερη επιλογή. Ωστόσο και για το Ηνωμένο Βασίλειο, επειδή στην Ελλάδα αρκετός κόσμος φέρνει το αντεπιχείρημα είναι πολύ δύσκολη δουλειά και αυτά τα χρήματα είναι πολύ λίγα και δεν ζεις με αυτά τα χρήματα στην Αγγλία. Να πω ότι καταρχάς με τα χρήματα που παίρνουν οι δάσκαλοι στην Ελλάδα δεν ζεις στην Ελλάδα. Επίσης το φαινόμενο που παρατηρούμε στην Ελλάδα ότι οι μισθοί είναι χαμηλότεροι από ό,τι ήταν το 2009 και οι πραγματικοί μισθοί ειδικά έχουν υποστεί μείωση τα τελευταία 15 χρόνια. Δεν παρατηρείται στην Αγγλία, δηλαδή τουλάχιστον υπάρχει αυτή η αύξηση αφενός, και αφετέρου η δουλειά είναι δύσκολη. Κάποιοι τη λένε τη πιο δύσκολη δουλειά στον κόσμο. Αλλά ξέρεις τι πας να κάνεις. You know what you're signing up for. Αν πας να την κάνεις, ξέροντας ότι είναι μια δύσκολη δουλειά. Από εκεί και πέρα, οι μισθοί στην Αγγλία και όπως είπες η μισθολογική εξέλιξη και οι προοπτικές που υπάρχουν είναι τέτοιες που να μπορούν να σου επιτρέψουν να ζεις καλύτερα. Εγώ βλέπω συνομιλίκους μας και νεότερα παιδιά από εμάς, παιδιά γύρω στα 28, 29, 30, 31, 32, να είναι ανεξαρτητοποιημένοι, να έχουν το σπίτι, το αυτοκίνητό τους, την οικογένειά τους, εάν και εφόσον το επιθυμούν, απογαλακτισμένοι από εξάρτηση οικονομική από τις οικογένειές τους, και χάρηκα βλέποντάς τους να δουλεύουν σκληρά, αλλά να ζουν με αξιοπρέπεια. Και θα όλες αυτές τις δύο λέξεις, αξιοπρέπεια και αξιοκρατία. Αυτό είναι κάτι που δυστυχώς οι δάσκαλοι στην Ελλάδα, που είναι άνθρωποι πολύ σκληρά εργαζόμενοι, πολύ φιλότιμοι, λόγω των συσχετισμών των μισθολογικών κτλ., είναι πολύ δύσκολο να τις βιώσουν έτσι όπως θα τους άξιζε και έτσι όπως θα έπρεπε. Δυστυχώς, γιατί το ζητούμενο θα ήταν όλοι να μπορούμε στη χώρα μας να παραμένουμε και να ζούμε με αξιοπρέπεια σε ένα αξιοκρατικό περιβάλλον. Φυσικά αυτό είναι το καλύτερο. Τώρα όμως εμείς συζητάμε με τα υπαρκτά δεδομένα κάποιες εναλλακτικές που ίσως για κάποιους ανθρώπους να είναι σωτήριες. Ακριβώς, εγώ να πω επίσης ότι μέσω αυτού δεν προτρέπω τους ανθρώπους να κάνουν μαζική εγκατάλειψη και έξοδο της Ελλάδας ώστε να βρουν ένα καλύτερο μέλλον στην Αγγλία. Αυτό που λέω είναι ότι το PGCE ενδεχομένως να αποτελέσει ένα όπλο που θα επιτρέψει σε έναν άνθρωπο να επιστρέψει στην Ελλάδα σωματικά,
αλλά να εργάζεται με όρους Αγγλίας, με όρους Αμερικής, με όρους ενός άλλου μέρους, χωρίς να επιτρέπει στο κράτος να τον παγιδεύσει οικονομικά και να μην του επιτρέψει να δει μια άσπρη μέρα και να ασφικτιά. Γιατί λαμβάνοντας υπόψη ότι η μέση χρέωση ενός ιδιαιτέρου στην Αγγλία για φυσική και μαθηματικά, ας πούμε, σε A-levels, είναι 50-60 λίρες. Αυτό είναι το μέσο ορομίσθιο. Δηλαδή, για έναν άνθρωπο που θα πάει να πραγματοποιήσει το PGC και θα εργαστεί ίσως και κάπου αλλού, σε κάποιο άλλο σχολεία στην Αγγλία ή σε international schools, και στη συνέχεια μπορεί να επιστρέψει στην Ελλάδα, μπορεί να χρεώνει στα ιδιαίτερά του 50-60 λίρες την ώρα, κατά μέσο όρο, δηλαδή μιλάμε για 60-70 ευρώ την ώρα. Που είναι ένα ορομίσθιο που σίγουρα δεν μπορεί να έχει στην Ελλάδα, αλλά σε κάθε περίπτωση, αν το έχει με το εξωτερικό, μπορεί ακόμη και η ίδια η Ελλάδα να υποφεληθεί από αυτό. Δηλαδή, βλέπουμε μία μέθοδο όπου ένας άνθρωπος επιστρέφει στην Ελλάδα με περισσότερες προοπτικές και γνώσεις και ξαφνικά εκμεταλλεύεται αυτή τη διαφορά των οικονομιών και στηρίζει την ίδια του τη χώρα με τη δυνατότητα πλέον που έχει να κάνει 5 πράγματα. Να αγοράσει ένα σπίτι, να επενδύσει, να ξοδέψει. Γιατί πού θα πάνε αυτά τα χρήματα, θα τα κρατήσει κλειδωμένα σε μια τράπεζα στην Ελβετία, ας πούμε. Οπότε αυτή είναι η ιδέα στην οποία ήθελα να αναφερθώ. Δεν έχω περισσότερα να πω. Μας κάλυψες, Μάνο, και μας έδωσες και μια δόση αισιοδοξίας περισσότερο από αυτήν που είχα να δώσω εγώ, νομίζω, πάνω στο PGC, γιατί για μένα ήταν πολύ δύσκολη εμπειρία το PGC και στο τέλος ήρθε το φως στο τούνελ και το εκμεταλλεύτηκα στο έπακρο σίγουρα και δεν άφησα τίποτα να ξεφύγει. Το κυνήγησα σίγουρα πολύ στοχευμένα και μεθοδικά και δεν άφησα, αν θέλεις, την κατάσταση απλώς να με κατευθύνει τυχαία και να δεχτώ την πρώτη πρόταση που μου έκαναν, ας πούμε, για το πρώτο δημόσιο σχολείο που βρέθηκε, αλλά είπα πολλά όχι, συνεχόμενα, μέχρι να φτάσω στο σχολείο που τελικά εγώ προσωπικά ήθελα να διδάξω. Μάλιστα απέρριψα και το Stephen Peirce Foundation, ένα από τα καλύτερα σχολεία στο Cambridge, που έγινα δεκτός και τους είπα όχι, δεν θέλω να έρθω, γιατί μου έδινε ένα άλλο σχολείο πολύ καλύτερες συνθήκες και σπίτι και σύντηση κλπ. Αλλά φυσικά μέχρι να φτάσω εκεί δεν άφησα την κατάσταση να με παρασύρει. Ήμουν κύριος των πράξεών μου, ήξερα πολύ στοχευμένα τι έπρεπε να κάνω και αυτό προτείνω σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μπροστά τους αυτά τα δεδομένα να τα επεξεργαστούν και πολύ στοχευμένα και λογικά και μεθοδικά να πράξουν με έναν τρόπο ο οποίος είναι ο βέλτιστος για τους ίδιους. Μάνο, έχεις κάτι να πεις κλείνοντας, νομίζω, σήμερα αυτή την κλίση? Μια πορεία δικιά μου. Πόσες διδακτικές ώρες έκανες μέχρι το Δεκέμβρη, στο τέλος της πρώτης φάσης της δικής σου? Θυμάσαι? Με ζορίζεις, Μάνο, αλλά θυμάμαι ότι ήταν γύρω στις 6-8 ώρες τη βδομάδα. Οκ, και εγώ περίπου εκεί. 8 φτάσαμε. Ναι, ωραία. Μια χαρά. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, χαίρομαι που έλυσα και την απορία στο live. Εύχομαι να συνεχίσεις έτσι με αισιοδοξία και φυσικά να πετύχεις το στόχο σου που εσένα είναι λίγο διαφορετικός. Θες να περάσεις στην τριτοβάθμια εκπαίδευση του Ηνωμένου Βασιλείου, να πραγματοποιήσεις ένα διδακτορικό και μπήκες με την πλάγια μέθοδο του PGC. Ξαναλέω, δεν ήταν το αρχικό μου σχέδιο και πλάνο αυτό, έτσι. Εσύ προσπαθείς τώρα να μου βγάλεις ίσως το βαθύτερό μου, την βαθύτερη μου επιθυμία, που θα ήταν πολύ ωραίο να γίνει αυτό, γιατί από μικρός είχα το όνειρο του διδακτορικού και λόγω διαφόρων έτσι, δυσκολίων δεν μπόρεσα να το ακολουθήσω. Θεωρώ ότι μου δίνεται μια δεύτερη ευκαιρία τώρα και αυτό είναι σημαντικό. Δεύτερες ευκαιρίες αξίζουμε και καλό είναι να δίνονται στη ζωή. Ωστόσο και η προοπτική του να εργαστώ σαν καθηγητή στην δευτεροβάθμια είναι κάτι που μου αρέσει και το επιθυμώ. Ένα κατάλληλο σχολείο, πιστεύω, και εμένα θα μου έδινε πολλά και θα ήμουν ευχαριστημένος σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Αλλά επίσης, με ένα διδακτορικό ή και μεταπτυχιακό, όπως ξέρεις, πάλι μπορεί να επιστρέψει κανείς σε σχολεία με καλύτερους όρους. Άρα, γιατί όχι, δηλαδή δεν είναι αλλοαποκλειόμενα, αλλά νομίζω συνδυάζονται κιόλας. Και αν καταλήξω να εργαστώ σε πανεπιστήμιο στο μέλλον, πάλι η εμπειρία η διδακτική του PGC είναι πολύτιμη και εκεί για την όποια, ας πούμε, διδασκαλία και επαφή με φοιτητές. Οπότε όλα αυτά είναι... Το σημαντικό είναι ότι έρχεται κάποιος σε ένα τέτοιο χώρο με το PGC πρόγραμμα και του ανοίγονται κάποιες νέες προοπτικές στη ζωή του. Και με την αξία του, μπορεί να φτάσει κάπου πιο μακριά και αυτό νομίζω στις μέρες μας είναι σημαντικό. Ναι.
είναι το πιο διεθνώς αναγνωρισμένο και σημαντικό πρόγραμμα και πτυχίο που υπάρχει πάνω στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση και στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Δεν υπάρχει αντίστοιχο πρόγραμμα στις Ηνωμένες Πολιτείες και στις Ηνωμένες Πολιτείες σέβονται περισσότερο το PGCE παρά τα ίδια τους τα προγράμματα, γιατί κάθε πολιτεία είναι λίγο χύμα και έχει τα δικά της προγράμματα και δεν παίρνεις καν διδακτική επάρκεια που ισχύει παντού. Οπότε το PGCE πραγματικά είναι, όταν λες σε κάποιον είμαι καθηγητής δευτεροβάθμιας, οπουδήποτε στον κόσμο έχω PGCE, κατευθείαν όλοι ξέρουν ότι έχει μπει μια σφραγίδα, μια στάμπα στο βιογραφικό σου, ότι εσύ είσαι approved, ας πούμε. Έχεις περάσει από το quality control του Ηνωμένου Βασιλείου από ένα πολύ δύσκολο πρόγραμμα και έτσι από μόνο του αυτό είναι σαν να λέμε, πώς λέμε, ας πούμε, κάποιος έχει πτυχίο από Oxford, έχει πτυχίο από Cambridge και ακούς και λες, από Oxford, από Cambridge, ήδη υπάρχει μια ένδειξη ότι αυτός ο άνθρωπος για να κατάφερε να κάνει αυτό το πράγμα είναι κάτι σημαντικό. Κάτι αντίστοιχο για τους εκπαιδευτικούς λοιπόν είναι το PGCE. Όταν λες έχω PGCE, για να καταλάβουν λίγο και οι άνθρωποι στην Ελλάδα, είναι ένα κατόρθωμα για έναν εκπαιδευτικό, ιδίως διεθνώς. Ναι. Όπου και να το πεις, εδώ ας πούμε με ανθρώπους που κάποιοι φίλοι τους ή αδέρφια τους έχουν κάνει PGCE, αμέσως ξέρουν τι έχεις περάσει. Ναι. Είναι σαν να έχει περάσει κάποιος από τη διαβολοβδομάδα, να έχει περάσει από... Ναι. Οπότε ξέρουν ότι όντως αξίζεις και μόνο που μπόρεσες να το αντέξεις, έτσι. Ακριβώς. Όχι, ότι είναι μια διαδικασία που ελέγχει την πραγματική σου ικανότητα. Ότι μπορείς πράγματι να το κάνεις, δεν είναι κάτι θεωρητικό. Μία τελευταία ερώτηση που είχε γίνει και δεν την απάντησα. Κάποιος έγραψε, εδώ στις φοιτητικές εστίες μπορεί να πάει κάποιος οποιασδήποτε ηλικίας. Καταρχάς, τα halls of residence του πανεπιστημίου δεν είναι ακριβώς φοιτητική εστία όπως τη ξέρουμε στην Ελλάδα. Είναι σαν πανεπιστημιακές ξενοδοχειακές επιχειρήσεις με μειωμένα κόστη, με χαμηλότερα ενοίκια, νοικιάζει κανένας, πληρώνει το ενοίκιό του κτλ. Και του παρέχονται αυτές οι υπηρεσίες. Κάποιες περιόδους του χρόνου, καλοκαίρι ας πούμε, λειτουργούν κανονικά ως ξενοδοχεία. Το Rees Hall που είμαι εγώ ας πούμε, ήταν το τελευταίο ξενοδοχείο με άλλο όνομα που είχε περάσει ο Charles Dickens όταν επισκέφτηκε το Portsmouth, στο οποίο επίσης είχε γεννηθεί. Δηλαδή, τώρα, οι φοιτητές που είναι, εννοείται είναι από πρωτοετής μέχρι μεταπτυχιακούς, οπότε μπορεί να συναντήσεις άτομα από 18 χρονών μέχρι 35 και late 30s ενδεχομένως. Και το περιβάλλον, όπως και γενικά στα αγγλικά πανεπιστήμια, έτσι και εδώ, είναι ένα περιβάλλον ανθρώπων ανεξαρτήτως της ηλικίας και της προέλευσης τους, ανθρώπων ανεξάρτητων, με ανεκτικότητα, σεβασμό στον άλλον και στο διαφορετικό. Έχουμε άτομα από όλο τον κόσμο, από την Αφρική, από την Ασία, από την Ευρώπη, από την Αγγλία, από τη Βόρεια και την Νότια Αμερική και ούτω καθεξής, και ο καθένας ασχέτως της θρησκευτικής του ιδιότητας, της εθνικής του ιδιότητας και ακόμα και της, ας το πούμε, ταξικής προελεύσεως, βρίσκονται όλοι σε ένα κλίμα σεβασμού, αξιοκρατίας και ανεκτικότητας και ευγένειας. Οπότε, θέλω να πω, δεν θα νιώσεις ότι είσαι η μύγα μες στο γάλα επειδή έρχεσαι από μια χώρα ή επειδή δεν είσαι 20 και είσαι 25 ή 30. Έτσι, με τον ίδιο τρόπο ουσιαστικά θα σου συμπεριφερθούν όλοι, εάν και εφόσον βρίσκεσαι εδώ με την αξία σου και τηρείς τους κανόνες και σέβεσαι και εσύ τους υπόλοιπους γύρω σου. Ναι, δεν υπάρχει όριο ηλικία στο PGCE. Μπορεί κάποιος να πάει να είναι, ας πούμε, ένας άνθρωπος 50, 55, 60 χρόνων που θέλει να πραγματοποιήσει το PGCE και αν δεν κάνω λάθος, δεν υπάρχει ρητά γραπτό όριο ηλικίας. Μπορεί ένας άνθρωπος λοιπόν να έρθει να το πραγματοποιήσει και να μείνει και στις φοιτητικές εστίες, χωρίς να του πούνε κάτσε ρε φίλε εσύ γιατί δεν είσαι, ας πούμε, 20, 22, 25 χρονών, 30 χρονών, αλλά σε δέχονται κανονικά. Απλώς εσύ από αυτό που περιέγραψες δεν έχεις δει ανθρώπους πολύ μεγαλύτερης ηλικίας, είναι μέχρι γύρω στα 30 κάτι ετών από ό,τι περιέγραψες. Σωστά. Γιατί στα halls of residences πιο συχνά θα δεις πιο νεαρής ηλικίας άτομα, γιατί ας πούμε στο PGCE που όντως έχουμε και άτομα 45 και 50 χρονών και 55 χρονών,
και στα υπόλοιπα BGCs, έτσι, αλλά και στο Science που είμαι εγώ. Σε αυτές τις ηλικίες συνήθως είτε έχουν δικό τους σπίτι κάπου, είτε έχουν δικιά τους οικογένεια, είτε μπορεί να νοικιάζουν privately αλλού και γι' αυτό δεν είμαστε όλοι μαζί σε halls of residences, έτσι. Αλλά το πρόγραμμα καθ' αυτό, ναι, είναι, στο BGC σαν πρόγραμμα υπάρχουν όλες οι ηλικίες και είναι καμιά φορά και ωραίο έτσι να έχεις τέτοια αλληλεπίδραση και με παιδιά 21-22 ετών που έχουν μόλις τελειώσει το προπτυχιακό τους, αλλά και με ανθρώπους με μια εμπειρία ζωής, με μια εμπειρία στη διδασκαλία ήδη, που έρχονται ίσως και από κάποια άλλη χώρα, είναι από εδώ στα 40 τους, ακόμα και στα 50. Όλοι μαζί ανταλλάσσουν και δίνουν ο ένας στον άλλο συμβουλές που είναι χρήσιμο. Είμαι όλοι μαζί στο διάλειμμα και αγκαλιαζόμαστε για να επιβιώσουμε και να αντέξουμε άλλη μια μέρα στο σχολείο. Είναι αυτό που είχε βγει και αυτό το meme, που είναι ένας μαθητής και κλαίει έξω από ένα σχολείο και είναι από δίπλα ένας ενήλικας με τσάντα και κλαίει και αυτός και γυρνάει ένας μαθητής και του λέει και εσύ μαθητής είσαι και λέει όχι, εγώ είμαι καθηγητής. Αλλά μαζί κλαίμε νομίζω πριν γυρίσουμε πίσω στο σχολείο, ιδίως όταν τελειώνουν οι διακοπές. Και νομίζω τώρα το βίωσες αυτό πρόσφατα, γύρισες στο σχολείο και σίγουρα δεν αισθανόσουν ότι οι διακοπές δεν κράτησαν αρκετά. Τι να κάνουμε, είναι μέρος του παιχνιδιού και είναι σημαντικό να έχουμε ένα τον άλλο για να στηρίζουμε ένα τον άλλο, να έχουμε παραπλήσεις εμπειρίες. Νομίζω κάνει τη διαφορά. Για κάποιον που ρώτησε στα σχόλια, μιλάμε τόση ώρα για το PGCE, που σημαίνει Postgraduate Certificate in Education, που είναι ένα πρόγραμμα για καθηγητές στο Ηνωμένο Βασίλειο, οδηγεί σε απόκτηση διδακτικής επάρκειας. Αυτή τη στιγμή δίνουν επιδότηση στα μαθήματα της φυσικής και των γλωσσών γαλλικά, ισπανικά, γερμανικά, για όσους θέλουν να το πραγματοποιήσουν. Είναι αφορολόγητα 29.000 λίρες για τη φυσική και 26.000 λίρες για τις άλλες γλώσσες. Μπορείτε να δείτε τα υπόλοιπα βίντεο που έχουμε αναρτήσει στο παρελθόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Μάνο που ήρθε σήμερα και μας αφιέρωσε λίγο από τον ελάχιστο και πολύτιμο χρόνο που έχει, γιατί πραγματοποιεί το PGC αυτή τη στιγμή και ξέρω πόσο δύσκολο είναι να μπει σε μια διαδικασία να κάνεις κάτι τέτοιο. Οπότε το εκτιμούμε πραγματικά, Μάνο. Ελπίζω να βοηθήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι επιθυμούν και θέλουν να υποφεληθούν πραγματικά από το πρόγραμμα. Θα είμαστε εδώ να βοηθήσουμε για ό,τι χρειαστούν. Θα είμαι κυρίως εγώ εδώ στα σχόλια κλπ. Αλλά αν χρειαστεί κάτι άλλο, μπορεί να σε καλέσουμε άλλη μια φορά, αν μπορέσουμε και βολέψει, να μας πεις 5 πράγματα ακόμη. Αλλά προς το παρόν το εκτιμούμε πραγματικά. Να είσαι καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Και ό,τι θέλουν εδώ μπορούν να δοθούν οι πληροφορίες, να δουν αν θέλουν και το άλλο βίντεο που λέμε για κάποια πιο τεχνικά θέματα των αιτήσεων κτλ. Και μακάρι, ξαναλέω, να έχουμε και έτσι κάποιους ανθρώπους που θα το βρουν χρήσιμο όλο αυτό. Ευχαριστούμε, Μάνο. Να είσαι καλά. Χαιρετώ από Βραζιλία και καλή δύναμη με το κρύο εκεί στο Portsmouth, αλλά τουλάχιστον δεν βρέχει, είπες. Καλά είμαστε, καλά. Τέλεια. Καλή συνέχεια. Στη Βραζιλία και σε όσους μας ακούνε και θα τα ξαναπούμε. Να είσαι καλά, Μάνο. Γεια σου. Ciao.